Καλημερίζω τον κύριο Δημήτρη Σταθακόπουλο, καταλληλότερος, για να μας πει τι έχει συμβεί στην Τουρκία χθες. Δεν νομίζω ότι υπάρχει. Καλημέρα, Δημήτρη. Καλημέρα, καλημέρα κύριε Σαχίνη, αγαπητέ Γιώργο, καλημέρα στους ακροατές, καλό μήνα, καλή εβδομάδα, όλα μαζί. Ευχαριστώ πολύ για την εισαγωγή και για την τιμή στο πρόσωπό μου. Δημήτρη, τι έχει συμβεί στην πραγματικότητα στην Τουρκία, καταρχάς σε τίτλο? Λοιπόν, έχουμε δύο βασικά διακυβεύματα. Το πρώτο είναι ότι για πρώτη φορά μετά από 20 τόσα χρόνια ο Ερντογάν χάνει την επικράτεια. Θα πούμε όμως αυτό πώς ερμηνεύεται, και ότι στην Κωνσταντινούπολη ο Ιμάμογλου μόνος του, χωρίς την Ενωμένη Αντιπολίτευση, έκανε μια έτσι περηφανή νίκη, παρότι έχει διοικήσει ήδη 5 χρόνια την Κωνσταντινούπολη, που σημαίνει ότι θα μπορούσε να είχε κάποια φθορά. Εδώ ότι δεν είχε. Άρα αυτά τα δύο τα κρατάμε. Από εκεί και πέρα, πώς ερμηνεύονται αυτά, έκανες έτσι μια πολύ ωραία εισαγωγή, μπορούμε να τη συνεχίσουμε αν θέλεις. Βεβαίως, σε ακούμε. Λοιπόν, σε επίπεδο παντουρκικό υπάρχει το εξής φαινόμενο. Ο μέσος Τούρκος θέλει στην εξωτερική πολιτική έναν ηγέτη επίπεδου Κεμάλ, επίπεδου Ερντογάν. Δηλαδή θέλει να τον εκπροσωπεί με ένα αποτύπωμα και με έναν όγκο τεράστιο, ούτως στα δικά του μάτια τουλάχιστον, ούτως ώστε να κρατάει την ιστορία και την υπόλοιψη της χώρας, άρα και του πολίτη, σε υψηλό επίπεδο. Δηλαδή η προβολή γεωπολιτικής σημαίας θέλει ο μέσος Τούρκος να είναι πολύ ψηλά. Νομίζω ότι αυτό το έχει καταφέρει ο πρόεδρος Ερντογάν, υπό την έννοια ότι πέραν των ενεργειακών, τα οποία προσπαθεί έτσι να αυτονομηθεί με το πυρηνικό εργοστάσιο, το πρώτο στο Ακούγιο και μετά τα άλλα δύο στη Σινοπή και ένα κοντά στον Εύρο, σαν μελλοντικά σχέδια, προσπαθεί να έχει και μια αυτονομία στα θέματα τα εξοπλιστικά, δηλαδή στην βιομηχανία του. Έχει σηκωθεί, πέταξε έστω και μετανική μηχανή, το ΚΑΑΝ, το αεροπλάνο. Και από εκεί και πέρα βλέπουν ότι μπορεί και παίζει, πατώντας σε δύο βάρκες, δηλαδή και με τη Ρωσία και με την Ουκρανία και με το δυτικό στρατόπεδο, και γενικώς είναι ένας παίκτης, όπως γνωρίζουμε όλοι, ισχυρός. Επίσης υπάρχει το εξής παράδοξο, να κρατάει την Τουρκία στους G20, παρότι ο μέσος Τούρκος έχει πρόβλημα στην τσέπη του. Και πάμε τώρα στο θέμα το εσωτερικό. Στα εσωτερικά, ο μέσος Τούρκος, όπως ο κάθε πολίτης περισσότερες χώρες, θέλει έναν δήμαρχο, θέλει έναν άνθρωπο δίπλα του να μπορεί να του σταθεί στην καθημερινότητά του, ή τέλος πάντων το μη χείρον βέλτιστο, δηλαδή τον καλύτερο δυνατό από άλλους που δεν τους γνωρίζει, ή τέλος πάντων δεν έχουν σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Είδαμε ότι στην περιοχή της σεισμόπληκτης, στο Χατάι, ως επιδοπλίστων άντεξε, που είναι μια πληγήσα περιοχή, άντεξε ο Ερντογάν. Αυτό είναι ένα σημάδι υπέρ του, ότι εκεί σε αυτά τα στρώματα, τα χτυπημένα και τα φτωχά, μπορεί να στέκεται με έναν αξιακό κώδικα που σχετίζεται με τη θρησκεία, το Ισλάμ δηλαδή, και με τον πατερούλη, δηλαδή Παπατζή, όπως τον ονομάζουν, μπαμπάκα μας. Ως εκ τούτου, ναι, μπορεί να στάθηκε εκεί. Στα θέματα όπως τώρα η Κωνσταντινούπολη, δεν πρέπει να πέφτουμε στην παγίδα ότι επειδή κέρδισε ο Ιμάμογλου το Μητροπολιτικό Δήμο, που πρέπει να λογίζεται περίπου ως περιφέρεια δικιά μας, ότι οι επιμέρους δήμαρχοι, που υπάρχουν πάρα πολλοί μέσα στην Κωνσταντινούπολη, όπως και στη Σμύρνη και στην Άγκυρα, είναι όλοι πρόσκειται όλοι στο Ρεπουμπλικανικό Κόμμα. Όχι, δεν πρόσκειται στο Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, ούτε είναι αρεστή Ρεπουμπλικανικό Κόμμα και στον Ιμάμογλου. Τον αντίον, πολλοί εξ αυτών είναι αρεστοί και αγαπημένοι και αγαπητοί του Ερντογάν. Άρα λοιπόν αυτά πρέπει να τα δούμε έτσι ως δεύτερη ανάλυση και παράμετρο. Πες μου κάτι, το γεγονός ότι σε επίπεδο αυτοδιοικητικών εκλογών σε σύνολο εκλογικής περιφέρειας Τουρκίας το κυβερνών κόμμα είναι δεύτερο, έστω και οριακά είναι δεύτερο, λέει κάτι? Λέει κάτι μόνο για τα εσωτερικά τους. Α. Λέει κάτι για τα εσωτερικά τους, δηλαδή ότι ουσιαστικά τους στέλνουν ένα μήνυμα ότι εμείς θέλουμε έναν άνθρωπο δίπλα μας, θέλουμε τον δήμαρχο της περιοχής μας που έχει υποχρεωτικά την κομματική υπόδειξη.
υπάρχει και ένα μήνυμα για την εσωτερική οικονομία, ότι εντάξει είμαστε στους G20, υπάρχει αυτή η παραδοξότητα, είμαστε στους G20, αλλά από την άλλη μεριά με 350 δολάρια το μήνα σύνταξη ή 400 δολάρια τον μέσο μισθό ενός υπαλλήλου δεν βγαίνει. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο φρόντισε να έρθουν τα φανερά χρήματα να αυξηθούν κάπως. Γιατί η μαύρη οικονομία στην Τουρκία υπάρχει. Η Τουρκία είναι δέκατη στον κόσμο στη μαύρη οικονομία και οι ελεγκτικοί οργανισμοί δεν ζορίζουν τους πολίτες στην καθημερινότητά τους στη διαχείριση χρημάτων, γιατί μετακυρίζονται πάρα πολύ μαύρο χρήμα από τα γνωστά μας που ξέρουμε μαϊμού ρούχα μέχρι τη διακίνηση ανθρώπων, μέχρι ό,τι παράνομη συναλλαγή μπορεί να φανταστεί συμβαίνει στην Τουρκία. Βεβαίως φτάνει μέχρι τον τελευταίο απλό άνθρωπο, ο οποίος κάτι μπορεί να προσπορίζεται από αυτά. Δεν υπάρχουν έτσι εξοντοτικοί έλεγχοι, εκτός και είναι στοχευμένοι για θέματα δηλαδή φόρο αποφυγής κτλ. Ή προδιαφυγής. Επομένως, του στείλανε και ένα μήνυμα για την εσωτερική οικονομία. Προσέξτε εδώ πέρα. Δεν πρέπει να κάνουμε το λάθος να θεωρούμε ότι αυτομάτως αυτό σημαίνει ότι δεν σε θέλουμε άλλο. Σε θέλουμε γιατί ως αναγκαίο κακό, αν θέλεις, γιατί έχει δημιουργηθεί ένα ερντογανικό κράτος τα τελευταία 21 χρόνια που διοικεί ο Ερντογάν. Υπάρχουν γενιές που έχουν ψηφίσει και μεγαλώσει μόνο με τον Ερντογάν. Δεν υπάρχει αντίπαλο δέος αυτή τη στιγμή ακόμα. Ο ΔΕΗ Μάμογλου, για να έχει την αποδοχή που έχει ο Ερντογάν και εσωτερικά και εξωτερικά, δηλαδή και στο εξωτερικό, έχει πολλά ψωμιά ακόμα να φάει. Συν ότι υπάρχουν τρία θέματα που πρέπει να ξεπεράσει ο Μάμογλου και αυτό το πάει σταδιακά, τμηματικά και πιο μαλακά. Το πρώτο είναι ότι πρωτόδικα έχει στερηθεί τα πολιτικά του δικαιώματα ο Μάμογλου. Τα ασκεί με έτσι αναστολή στην οποία έχει κερδίσει, εκκρεμεί αναιρετική δίκη στο Γιουξέκ Ντιβάν, στον αριοπάγο τους, όπου αν εκεί χάσει ο Ιμάμογλου θα μπορούσε και να εκπέσει το αξιώματος, δηλαδή να γίνει ο Τούρκος Σουπελέρη αντίστοιχα. Υπάρχουν όμως και άλλα δύο θέματα πιο σημαντικά από αυτό. Το ένα είναι ότι πέρσι η γυναίκα του είχε δεχθεί ένα σούπερ καρ τύπου Jeep από την λεγόμενη συμμορία των πέντε, τους Μπεσλίτσετε. Τους μεγαλοεργολάβους. Τους μεγαλοεργολάβους, τους κατασκευαστές. Αυτό έχει καταγραφεί και σε κάμερες και τα λοιπά. Έχει γίνει πολύ, πολύ δώρος και κουβέντα για αυτό το πράγμα. Δηλαδή ένα σκάνδαλο. Και το άλλο πολύ σημαντικό και βασικό είναι ότι του κάνει έλεγχο εδώ και 1,5 χρόνο περίπου του Ιμάμογλου το Καμούι Χαλεκουρουμού, που είναι ο έλεγχος δημοσίων συμβάσεων, όπου ελέγχεται για απευθείας αναθέσεις δημοσίων έργων. Αν αυτά βγάλουν αποτέλεσμα, θα μπορούσε πραγματικά να του δημιουργήσει μεγάλο πρόβλημα και στην ιστεροφημία του, ακόμα και να εκπέσει το αξιώματος και να γίνουν επαναληπτικές στην Κωνσταντινούπολη και το Μητροπολιτικό Δήμο, που χωρίς Μάμογλου δεν ξέρω ποιος θα μπορούσε να πάει να τον χτυπήσει αυτό το Δήμο. Άρα λοιπόν υπάρχει ψωμί. Παρόλα αυτά, επειδή το είπες εισαγωγικά, η επιτυχία του είναι μεγάλη με την έννοια ότι αυτή τη φορά δεν λειτουργήσε το μπλοκ της Ενωμένης Αντιπολίτευσης πέρα από τη στήριξη. Καθόλου. Και οι Κούρδοι ήταν εκτός αυτής της εξίσωσης, σωστά. Είχαν και δικό τους υποψήφιο, ναι. Άρα θα μπορούσε να πει κανείς ότι επιχειρεί πια να χτίσει ένα ηγετικό προφίλ ο Ιμάμογλου. Ναι, αλλά το πάει σιγά σιγά και κάνει έξυπνες κινήσεις. Μάλιστα. Δηλαδή, ανάμεσα στον ίδιο και το δήμαρχο της Άγκυρας, ποιος θεωρείς ότι έχει, ας το πούμε έτσι, το χάρισμα? Ο Ιμάμογλου, σαφώς. Ο Γιαβάς βγήκε με double score, δηλαδή με διπλό ποσοστό από ότι ο ανθυποσήφιος του, με 60%. Σημαίνει ότι είναι πολύ δημοφιλή στην Άγκυρα. Εν τούτης υπάρχουν πολλά σκοτεινά σημεία στην καριέρα του, τα οποία σε επίπεδο προεδρίας, υποψήφιου προέδρου, θα τα βγάζανε. Μάλιστα. Έχει να κάνει πάλι και εκεί πέρα με δημόσια έργα και αναθέσεις. Έχει να κάνει ότι ήταν δικηγόρος σε δίκες κατά των Κούρδων. Άρα λοιπόν είναι πιο βεβαρημένο το παρελθόν του Γιαβά σε σχέση με τον Ιμάμογλου. Σαφές. Ο Ιμάμογλου
κάνει τα εξής έξυπνα. Πρώτον, άφησε να φθαρεί πέρσι ο Κιλιτσάρογλου. Δεν πήγε σε ευθεία φθορά επίπεδου προεδρικής υποψηφιότητας με τον Ερντογάν. Έξυπνο. Δεύτερο, άφησε μεταβατικό πρόεδρο μετά τον Κιλιτσάρογλου τον Οζέλ, ο οποίος είναι υπείον τόνων, έτσι, άοσμος ο άνθρωπος, φαρμακοποιός, χαμηλών τόνων, πολύ χαμηλών τόνων, ούτως ώστε αυτός να είναι που θα καλέσει το συνέδριο του κόμματος και ενδεχομένως τότε να κατέβει υποψήφιος για να γίνει πρόεδρος του κόμματος ο Ιμαμόγλου, ή να αφήσει τον Οζέλ ως πρόεδρο για να δέχεται αυτός τη φθορά και τον πόλεμο από το ερντογανικό σύστημα. Και τελευταία στιγμή, αν του βγουν όλα για τα επόμενα 4 χρόνια του Ιμάμογλου, να τον προτείνει το κόμμα για πρόεδρο, χωρίς να είναι πρόεδρος του κόμματος, αλλά να τον προτείνει για πρόεδρο της, υποψήφιο πρόεδρο της Τουρκίας. Επομένως, το πάει καλά, το πάει ήπια, γιατί έχει και τις εκκρεμότητες τις δικαστικές εις βάρος του. Άρα, νομίζω ότι ο Ιμάμογλου το πάει πάρα πολύ έξυπνα, χωρίς να σημαίνει ότι ο Ερντογάν έχει αποδομηθεί, επουδενή, θα πρέπει μάλιστα να γελαστούμε σε αυτό. Εσύ καλά κάνεις και το επαναλαμβάνεις, γιατί παρατηρώ ότι από χθες το βράδυ και σήμερα το πρωί τα κεντρικά ελληνικά μέσα ενημέρωση περίπου πανηγυρίζουν για την ήττα Ερντογάν. Καταρχάς έχω μια ερώτηση προς αυτά. Και το σύμφωνο φιλίας είναι κακός ο Ερντογάν? Σύμφωνο φιλίας διακήρυξε Αθηνό μαζί μας, την έκανε ο καλός ο Ερντογάν. Τώρα, λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, καταλαβαίνεις πώς το λέω. Και θέλω να σε ρωτήσω, Δημήτρη, αν όλα αυτά μεταβάλλουν κατά τη γνώμη σου τη φέρουσα αντίληψη της τουρκικής πολιτικής, οικονομικής και κοινωνικής ελίτ έναντι της Ελλάδας και της Κύπρου. Δηλαδή, αν ο Ιμάμογλου αρχίζει και ανεβαίνει, αυτό σημαίνει ότι θα φρενάρει και το πάθος των ερντογανικών σε βάρος της Ελλάδας, ή θα έχουμε διαγωνισμό ποιος θα λέει, γιατί αυτό είχαμε στις προηγούμενες εκλογές προεδρικές, γιατί κάποιοι το ξεχνάνε. Δηλαδή, και μάλιστα τι ήταν καλύτεροι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, η δική σου άποψη. Πολύ σωστά. Να πούμε ότι οι καταστροφές που έχει υποστεί ο ελληνισμός τα τελευταία 100 χρόνια προέρχονται πάντοτε από αυτούς που στο μυαλό μας έχουμε ως κεμαλιστές. Μπορεί να είναι και καλά κεμαλιστές, αλλά ήταν αυτή τη λογική, ας πούμε, τη πιο αστική, τη πιο προοδευτική. Δηλαδή, από τη μικρασιατική καταστροφή φτάνοντας μέχρι τα ίμια. Από την εποχή του Ερντογάν και μετά, έχουμε κάποια ένταση, δυστυχώς έχουν συμβεί και δυστυχήματα. Ετούτης ο Ερντογάν είναι άλλης λογικής, είναι της λογικής πολιορκίας, δεν της λογικής επίθεσης. Δηλαδή, σε πολιορκή σου σπάει τα νεύρα και στο τέλος κατορθώνει να δίνεις τα χέρια μαζί του, να του λες τι θέλεις, να κάθεσαι στο δύο τραπέζι μαζί του ο συνομιλητής και να παίρνει ό,τι μπορεί ανέμακτα και γλυκά, αλλά τα παίρνει. Είναι εξίσου επικίνδυνος, αλλά έχει έναν άλλο τρόπο, τον πολιορκητικό. Οι κεμαλιστές μέχρι τώρα έχουν δείξει ότι είναι επιθετικοί και μάλιστα διεκδικητικοί εθνικιστές. Ο Ιμάμογλου ανήκει σε αυτούς, αν και αυτός στα νιάτα του έχει περάσει από το κόμμα και αυτό το συντηρητικό του Ερμπακάν. Τούτης κατέληξε στο Τσεχαπές, το Ρουμπλουκανικό. Αν θα τον αφήσει το Ντερίν Τεβλέ, το βαθύ κράτος, να χαράξει πολιτική δικιά του πέραν των διεκδικήσεων και να τα βρούμε, ας πούμε, με την Τουρκία, δεν νομίζω ότι μπορεί να συμβεί αυτό. Αυτό είναι όνειρο θερινής νυχτός, διότι το τουρκικό κράτος, οι δομές του είναι βαθιά αναθεωρητικές και φέρει δύο προσωπία, δύο μάσκες. Η μία είναι του Αρκατάς, του φίλου, και άλλη του Νταΐ. Τις φοράει καιροσκοπικά ενίοτε πώς το εξυπηρετεί το κράτος, δηλαδή και τον εκάστοτε ηγέτη του. Ο Ιμάμογλου, όσο έτσι, προοδευτικός και δεν ξέρω, φιλοδυτικός, ένα αστικό προφίλ που έχει και ευγένειας, δεν θα μπορέσει να αποφύγει την πολιτική αυτή που έχει χαράξει ο Ερντογάν τώρα 21 χρόνια και ίσως και άλλα 4, θα φτάσει 25 χρόνια διοίκηση Τουρκίας, γιατί η πολιτική αυτή σχετίζεται και με το λαό. Δηλαδή, ο λαός έχει ποτιστεί τα τελευταία πολλά χρόνια με έναν αντιδυτικισμό και έναν αντιαμερικανισμό.
Έχω δημοσιεύσει σχετικό link από ανεξάρτητη πηγή, ευρωπαϊκή δηλαδή, η οποία έχει κάνει μελέτες και στατιστικές, και το 70% των Τούρκων είναι βαθιά αντιδυτικοί, θεωρώντας τους δυτικούς ως καφίρ, που σημαίνει μυαρούς, άπιστους, και put peres, που σημαίνει ειδωλολάτρες, αλλά όχι με την έννοια των ειδώλων, με την έννοια ότι λατρεύουμε το χρήμα και την ύλη. Άρα λοιπόν αυτό, όσον το πιστεύει το 70% των Τούρκων, είναι κοντά στα 60 εκατομμύρια άνθρωποι. Δηλαδή παραπάνω από όσους ψηφίζουν τον Ερντογάν. Είναι από αυτούς που ψηφίζουν οι ακραίοι εθνικιστές, που ψηφίζουν εθνικιστικά κόμματα, είναι από αυτούς που ψηφίζουν Αξενέρ και άλλα έτσι μικρότερα εθνικιστικά κόμματα, που αθρηστικά φτάνουν στο 70%. Αν σκεφτούμε ότι υπάρχει και μια γενιά που έχει γεννηθεί μετά το 2000 και τώρα είναι 24 ετών και έχει γαλουχηθεί μόνο με Ερντογάν, δηλαδή μόνο τον Ερντογάν έχουν ακούσει τη ζωή τους, και η μεγαλύτερη ίσως, αντιλαμβανόμαστε ότι είναι πολύ δύσκολο να αλλάξει το βαθύ κράτος της Τουρκίας, ειδικά όταν οι κατευθυντήριες που έχει πάρει είναι προς την Ευρασία και όχι προς τη Δύση. Η Δύση το γνωρίζει αυτό, δηλαδή μιλώντας για την Αμερική, θεωρεί την Τουρκία αναγκαίο κακό, παραμένει βέβαια στους οργανισμούς τους δυτικούς, δηλαδή στο ΝΑΤΟ και με ένα ειδικό φορολογικό καθεστώς στην Ευρωπαϊκή Ένωση Τουρκία. Ετούτης μένει μέχρι και αυτή να μπορέσει να αυτονομηθεί και μέχρι και οι δυτικές οικονομίες να μπορέσουν να απαγκιστρωθούν από την Τουρκία. Το ότι υπάρχει ακόμα μια σχέση έχει να κάνει όχι με τις ικανότητες του Ερντογάν, έχει να κάνει με το χωροταξικό. Δηλαδή έχει να κάνει με το γεγονός ότι οι πάντες, Βορράς, Νότος, Ανατολή, Δύση, χρειάζονται το χώρο που κατέχει η Τουρκία. Οποιοδήποτε και να τον κατήχε, θα είχε ένα ιδιαίτερο προνομιακό καθεστώς. Το οποίο το εκμεταλλεύεται η Τουρκία και ο εκάστοτε ηγέτης της. Τώρα ο Ερντογάν είναι χαρισματικός. Έτσι, ο οποίος πει ότι δεν είναι χαρισματικός και ότι δεν είναι έτσι, ηγέτης, θα κάνει λάθος. Είναι ηγέτης, είναι αντίπαλός μας με, για τη χώρα του σαφώς και είναι ηγέτης, για περισσότερο πληθυσμό από ότι τον ψηφίζουν. Ως ιδεολογία μιλώντας. Τώρα, γιατί αποτυπώθηκε αυτό το αποτέλεσμα στις δημοτικές εκλογές, νομίζω ότι η απάντηση είναι απλή, τη λένε συχνά και οι δικοί μας πολιτικοί, όταν άλλο είναι το αποτέλεσμα πανελλήνια και άλλο έρχεται, ο χάρτης αλλάζει χρώμα, όταν έρχεται τα αποτέλεσμα των δημοτικών και περιφερειακών εκλογών. Ναι, αλλά εδώ η ανάλυση σήμερα στην Ελλάδα είναι διαφορετική. Συντριβή Ερντογάν, αποχαιρετά ο Ερντογάν, αρχή του τέλους του Ερντογάν από αυτοδιοικητικές εκλογές. Ούτως υπήν δηλαδή αν έχουμε κανένα τέτοιο αποτέλεσμα στην Ελλάδα, έτσι θα το αποτιμούσαμε? Όχι. Θα λέγαμε ότι το πολιτικό μήνυμα είναι συμβουλευτικές. Βλέπεις. Ναι. Αυτό λέω. Ακριβώς, ακριβώς, ακριβώς. Και ίσως μόνο το όποιο αντιπολιτευόμενο κόμμα θα έλεγε ότι να δώσει το μήνυμα και ότι να εμείς τώρα θα ανασυνταχθούμε και θα κερδίσουμε τις επόμενες βουλευτικές. Δεν αποκλείεται βέβαια τώρα σε 1,5 μήνα, σε 9 Ιουνίου, με τις ευρωεκλογές, να έχουμε και στην Ελλάδα τέτοιου είδους αναλύσεις, ότι μείναμε ισχυροί ή ξέρω εγώ είναι ώρα να φεύγετε γιατί δεν τα πήγατε καλά σε ευρωεκλογές. Αυτοί οι πολιτικοί λόγοι λίγο πολύ είναι διεθνείς, οι δικαιολογίες αυτές απαντώνται. Σωστό. Εκείνο το οποίο εγώ φωνάζω συνέχεια είναι ότι κάνουμε λάθος να ερμηνεύουμε την Τουρκία και κυρίως τα εσωτερικά της, που δεν υπάρχει ιδιαίτερη γνώση από τον μέσο Έλληνα δημοσιογράφο ή ακροατή, να ερμηνεύουμε την Τουρκία με τον αξιακό κώδικα το δικό μας και το πώς εμείς τα βλέπουμε και νομίζουμε. Θυμάσαι, αγαπητέ Γιώργο, πέρσι μετά τους σεισμούς ότι λέγανε θα συντριβεί ο Ερντογάν και πάει 10 μονάδες μπροστά ο Κιλιτσάρογλου, άρα έχασε. Μάλιστα την ημέρα των εκλογών ήμουνα σε τηλεοπτικό σταθμό και μου λέγαν όλοι, μα ορίστε, ορίστε, να τα αποτελέσματα. Λέω, παιδιά, περιμένετε, δεν θα χάσει ο Ερντογάν, και όπως και δεν έχασε. Άρα λοιπόν τώρα υπάρχει και κάτι άλλο εσωτερικό, ξέχασα να το πω προηγουμένως στην Τουρκία. Ο Ερντογάν συχνά, για να μην σκάσει η χύτρα όπως βράζει και τον κατηγορήσουν ότι, ξέρω εγώ, κάνει νοθείες, ότι υπάρχει αστυνομικό κράτος, ότι ελέγχει το Ντερίν Τεβλέτ, το δικό του κράτος, το βαφή, τα πάντα, τα λοιπά, αφήνει ενίοτε να ανοίξει η βαλβίδα. Δηλαδή, να, ορίστε, τι με κατηγορείτε. Έχεις δίκιο. Εχθές βγήκε σαν ένας ηγέτης δυτικόστροφος, με αυτοκριτική διάθεση, θα συζητήσουμε το αποτέλεσμα, είναι σαφές ότι χάσαμε. Ποιος? Ο Ερντογάν.
Ακριβώς. Το ερώτημα άνοιξε λοιπόν. Τη βαλβίδα, να εκτονωθεί η βαλβίδα. Μάλιστα. Το ερώτημα. Να ασκήσουν δημοκρατικό δικαίωμα. Αν καταλαβαίνω καλά, ο Ιμάμογλου χτίζει σιγά σιγά λοιπόν ένα αφήγημα. Το ερώτημα είναι αν είναι πρόωρο, και αυτό με αυτό θέλω να κλείσουμε, ή αν πια αντιλαμβάνεσαι ότι έχουν μπει κάποιες διαδικασίες και από την πλευρά του ερντογανικού στρατοπέδου για το διάδοχο Ερντογάν. Φαίνεται κάποιος? Όχι, όχι με τίποτα. Ο Ερντογάν μάλιστα βάζει υποψηφίους στους δήμους ή αλλού ανταυτού, οι οποίοι χάνουν, και ουσιαστικά το μήνυμα εσωτερικά είναι πού πάτε χωρίς εμένα. Mm. Δηλαδή χωρίς εμένα δεν υπάρχει αύριο, ξεχάστε το. Επίσης, επειδή το πρότυπό του είναι οι Σουλτάνοι, οι Σουλτάνοι δεν όριζαν διάδοχο πριν φτάσουν στην νεκρική κλίνη, για να μην δημιουργήσουν προσδοκίες και όρεξη έτσι τον υποψήφιο να διάδοχο να εκαθαρίσει πολιτικά ή κάποτε και με τη ζωή του τον Σουλτάνο, για να γίνει Σουλτάνος θέση του Σουλτάνου. Όχι, αυτό είναι το πρότυπό του, δεν θα ορίσει από τώρα νωρίς, όμως κάποιες προεργασίες αναγκαστικά από χρόνο γίνονται αργά αλλά σταθερά. Δηλαδή ο Ερντογάν σαφώς και ψάχνει να βρει τον επόμενο, ο οποίος επόμενος πρέπει να έχει δύο στοιχεία. Πρώτον, να του εγγυηθεί την ιστεροφημία του και την αποθέωσή του ως Ερντογάν, και το δεύτερον ότι θα διοικήσει την Τουρκία και θα υλοποιήσει το έργο και το αφήγημα ή το όνειρο αν θέλεις Ερντογάν στο Ερντογάν Γιουζγίλ, στον αιώνα του Ερντογάν όπως λέγεται, όπως ήταν ο προηγούμενος του Κεμάλ. Αυτός θα μπορούσε να είναι ακόμα και σημερινός του αντίπαλος. Να σου δώσω ένα παράδειγμα. Οι Σουλτάνοι, αν ένα βιολογικό του στέκνο ή κάποιος από την οικογένεια δεν ήταν ικανός, έβρισκαν έναν ικανό αξιωματικό, τον πάντρευαν με μία αδελφή του, η Σουλτάνη, τον κάνανε νταμάτ, γαμπρό, και αυτομάτως θεωρείται και αυτός ότι ανήκει στον οίκο των Οσμανιδών. Επομένως, συνέχιζε ο οίκος των Οθωμανών ή Οσμανλίδων, συνέχιζε έστω και μέσω γαμπρού. Εξαίματος θεωρείται για αυτός, μπορεί να είναι επειδή πήρε την αδελφή του Σουλτάνου. Άρα τα παιδιά του είναι εξαίματος έστω από τη μάνα τους, διάδοχοι. Έτσι λοιπόν, μην παραξενευτεί κάποιος αν ποτέ, τώρα ακούγεται επιστημονική φαντασία, αλλά μην παραξενευτεί κάποιος αν το σύστημα Ερντογάν, όχι το ΑΚΕΠΕ, το σύστημα Ερντογάν στηρίξει κάποια στιγμή τον Ιμάμογλου να γίνει πρόεδρος. Ο Ιμάμογλου το ξέρει αυτό ότι μπορεί να συμβεί στην ιστορία την τουρκική, ξέρει τον Ερντογάν ότι θα μπορούσε να το κάνει, δεν τραβάει προσωπική κόντρα μαζί του πέραν της πολιτικής κόντρας που βλέπουμε, γιατί έτσι πρέπει να γίνει, και ευφυώς δεν βιάζεται να γίνει αρχηγός του κόμματος, του ΤΣΕΧΑΠΕ. Προτιμά να είναι ουδέτερος, χωρίς κομματική ταυτότητα τέτοιου είδους προεδρική, για να μπορεί πιο εύκολα να προταθεί από ένα σύστημα διακυβέρνησης, το Derin Devlet, το βαθύ κράτος, το οποίο θα τον οθήσει να γίνει πρόεδρος της Τουρκίας, δηλαδή ένας Ερντογάν στη θέση του Ερντογάν, που θα ακολουθήσει την πορεία του Ερντογάν. Δηλαδή και οι δύο ποντιακής καταγωγής και οι δύο πρώην δήμαρχοι της Κωνσταντινούπολης θα ήταν, και στη συνέχεια πρόεδρος, ο οποίος έρχεται μέσα από ζυμώσεις όλου του πολιτικού συστήματος και με ένα αποτύπωμα ηγέτη πλέον, αποδοχής χωρίς να είναι πρόεδρος ενός κόμματος. Μάλιστα. Και καλά. Αυτά πρέπει να τα βλέπουμε ως παραμέτρους και σίγουρα δεν αναλύονται με τη σκέψη τη δυτικότροπη. Δημήτρης Σταθακόπουλος, για μια φορά ακόμη, κεντώντας την επαύριο του εκλογικού αποτελέσματος των αυτοδιοικητικών εκλογών στη γειτονική μας χώρα, θα τα ξαναπούμε μαζί του. Καλημέρα Δημήτρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα.